Ωραία. Είναι σχεδιασμένο και διαλύεται στην αλόη, έτσι κι αλλιώς μπορεί να το χρησιμοποιήσετε και σκέτο, αλλά διαλύεται και στην αλόη. Και μάλιστα στην αλόη, επειδή το έχω δοκιμάσει, όταν η αλόη η γνήσια λίγο έτσι πιο όξινη, με μια πιο ιδιαίτερη γεύση, ομαλοποιεί τη γεύση της και το palatability που λένε, την γευστικότητα, ας πούμε, που λένε και οι ξένοι. Με ωραίο άρωμα, περιέχει συνένζυμο Q10, το οποίο συνένζυμο Q10 θα σας πω απλά ότι είναι το τέλος της αποδέσμευσης ενέργειας. Δηλαδή, ο μεταβολισμός τι είναι? Δεκάδες αντιδράσεις, που στο τέλος, ο προορισμός δηλαδή είναι ένα αυτοκίνητο, που στο τέλος ο προορισμός του απελευθερώνει ενέργεια σε μορφή ATP, έτσι λέγεται στον οργανισμό. Είναι η αναπνευστική αλυσίδα, έτσι λέγεται το κομμάτι αυτό, όπου με το συνένζυμο Q10 αλλάζει ηλεκτρόνια και στο τέλος αποδίδει τα 34 μόρια ATP βάσει του κύκλου του Krebs. Και περιέχει και χύλισμα βοτάνων, έτσι κι αλλιώς με αντιοξυδωτική δράση. Το συνένζυμο Q10, το οποίο βοηθούν στην καλή λειτουργία της καρδιάς. Το συνένζυμο Q10 είναι απαραίτητο και πολλοί θα δείτε ότι δεν το ακούτε για πρώτη φορά. Το συνένζυμο Q10 έχει μια ιδιαίτερη δράση στην καρδιά, όπου θεωρείται ένας μυς και ο οποίος χτυπάει πάνω από 300.000 φορές την ημέρα. Αυτό να το θυμόσαστε. Έτσι λοιπόν, δεν είναι ότι είναι συγκεκριμένα μόνο για την καρδιά, αλλά να ξέρετε ότι ο επικίνδυνος μυς στον άνθρωπο είναι η καρδιά. Έτσι, βοηθάει λοιπόν ενεργειακά όλο το μυϊκό μας σύστημα να είμαστε καλά, να απελευθερώνει ενέργεια, αλλά πολύ πιο απαραίτητο να το έχουμε όταν μπορεί να βρεθεί η καρδιά μας σε μια κρίσιμη στιγμή ισορροπίας, και γι' αυτό το λόγο όλος ο κόσμος ασχολείται με το Q10 πάνω στην καρδιολογική της, θα λέγαμε, δράση. Περιέχει μεταλλαλεκιθίνη και άλλες αντιοξυδωτικές βιταμίνες, όπως σας είπα, γιατί έχει και άλλα στοιχεία. Πάμε παρακάτω να δούμε λίγο. Αυτό που ήθελα να σας πω, δεν ξέρω πιο πίσω λίγο πόσο καλά φαίνεται εδώ, ότι εκτός ότι επηρεάζει και τα επίπεδα ομοκριστεΐνης που σχετίζονται με καρδιακές νόσους, αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι η καρδιά με το αγκιακό σύστημα είναι ένα πράγμα. Δηλαδή, ένα κομμάτι είναι δηλαδή σαν να λέμε ένα χωράφι που έχουμε ένα πηγάδι, έχουμε ένα μοτέρ μέσα και λάστιχο να πάμε να ποτίσουμε όλο το πηγάδι μας. Στην πραγματικότητα αυτό είναι εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται καθαρά. Εδώ είναι η καρδιά, ό,τι είναι σε μπλε είναι το αίμα το οποίο πάει και ό,τι είναι σε κόκκινο, ό,τι είναι σε μπλε είναι το αίμα το οποίο έρχεται. Δηλαδή είναι ένα κλειστό κύκλωμα το οποίο έχει την αγγλία που από τη μια πλευρά στέλνει και από την άλλη παίρνει το αίμα για να το μεταφέρει. Συγγνώμη, ξεχάστηκα εγώ τώρα. 300 περίπου χιλιάδες φορές την ημέρα χτυπάει η καρδιά μας. Είναι ένας μυς ο οποίος δεν σταματά. Η καρδιά είναι ένα λεπτό όργανο στον άνθρωπο, ίσως το κεντρικό του. Αν πάψει να υπάρχει κυκλοφορία, τότε αυτό που συμβαίνει είναι ο θάνατος, αν ο άνθρωπος δεν έχει κυκλοφορία για τους παλμούς της καρδιάς. Όσο περνάει η ηλικία, είναι ένα όργανο το οποίο θα πρέπει να του δίνουμε περισσότερο σημασία, γιατί έχει την κούραση των προηγούμενων ετών. Δηλαδή, λογικό είναι ότι και εσάς, αν θα σας βάζω να περπατάτε, λέει για παράδειγμα 5 χιλιόμετρα την μια μέρα, 5 την άλλη, 5 την άλλη, και την τρίτη μέρα θα είστε ακόμα κουρασμένοι από την προηγούμενη. Έτσι, όσο. Βέβαια, αυτό έχει πια φτάνει μια ισορροπία, αλλά όσο περνάνε τα χρόνια, ο οργανισμός γίνεται περισσότερο λιπαρός, χάνει την ενυδάτωσή του και εκεί δημιουργείται το γύρας με τις ελεύθερες ρίζες που λέμε, και αυτό το γύρας και τα αντιοξυδωτικά θα τα δούμε πολλές φορές μπροστά μας. Άρα όλο το κόνσεπτ, να πούμε ότι ένα άλλο που δεν ξεκίνησα, ίσως θα έλεγα σωστά από την αρχή, είναι ότι είναι συμπληρώματα διατροφής. Τα συμπληρώματα διατροφής είναι, θα λέγαμε υπό την έννοια σκευάσματα, αν θέλετε να το πούμε έτσι, τα οποία δεν έχουν φαρμακολογική δράση. Έχουν χαμηλά επίπεδα, έτσι ώστε να καλύπτουν την ημερήσια
δράση. Είναι δυνατά? Α, το air condition. Δεν έχουν φαρμακολογική δράση υπό την έννοια της έντονης δράσης για θεραπεία. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Τα συμπληρώματα διατροφής, όπως το λέει και ο όρος, συμπληρώνουν τη διατροφή μας, η οποία σήμερα μπορεί να μην είναι και καλύτερη. Και όποιος μου πει ότι είναι καλύτερη, εγώ θα διαφωνήσω μαζί του. Είναι πολλοί οι λόγοι που η διατροφή μας σήμερα δεν είναι η καλύτερη. Και δεν ευθυνόμαστε εμείς που, αν μη τι άλλο, να ρωτήσω λίγο το ερχοντήσιο σας ενοχλεί. Αναπλαστικό λοιπόν, τα συμπληρώματα διατροφής συμπληρώνουν τη διατροφή μας. Όπως σας είπα, ευθυνόμαστε όλοι, αλλά τέλος πάντων πόσο μπορείς να αντιδράσεις όλο αυτό το πράγμα όταν πλέον είσαι εγκλωβισμένος σε μια μεγαλούπολη. Τα προϊόντα τα οποία θα φας είναι αυτά που θα σου σερβίρουν αγνώστου προέλευσης πολλές φορές. Έχει βιομηχανοποιηθεί και η καλλιεργιά μας, δεν μιλάμε για πεντακάθαρα τρόφιμα όπως ήταν κάποτε, τα τρόφιμα που τρώγαμε στα χωριά μας, ακόμα και τα χόρτα πολλές φορές που θα πάμε να μαζέψουμε στον αγρό. Εκεί είναι ένα ερωτηματικό αν ο από πάνω, όπως λέγαμε πριν, έχει ραντίσει ή δεν έχει ραντίσει, τι φάρμακα έχουν δει κτλ. Η ποσότητα, πολλές φορές ας πούμε ακούω, ξέρω εγώ, το φιλέτο, λέμε για παράδειγμα, είναι ακριβό, αλλά θα σας πω ότι μια μικρή ποσότητα καθαρού κρέατος και καλής πρωτεΐνης είναι πολύ καλύτερη από να φάμε 5 μπριζόλες, που τελικά τις έχουν πληρώσει το ίδιο. Έτσι λοιπόν, η ποιότητα του φαγητού, να ξέρετε ότι είναι ένας παράγοντας τον οποίο μπορείτε από μόνοι σας να το πολεμήσετε, έτσι ώστε να έχετε την καλύτερη δυνατή εντόπιση που φτάσει, γιατί δυστυχώς επιλογές πολλές δεν έχουμε όλοι μας στις μεγαλοπόλεις. Άρα λοιπόν είπαμε πριν ότι η καρδιά είναι ένας μυς, ο οποίος χτυπάει συνεχώς. Το Q10 από πολλές μελέτες είναι αυτό που βοηθάει να αποδεσμεύει γρήγορα ενέργεια, αν τη χρειαστεί σε κάποια έκτακτη ανάγκη. Τότε αυτός ο μυς, εδώ είναι μια τομή, όλο αυτό το πράγμα είναι ένας μυς και χτυπάει. Οι άνθρωποι οι οποίοι, ποιοι είναι οι παράγοντες που μπορούν να κάνουν αυτό το μυ, λέμε για παράδειγμα, να χρειάζεται περισσότερο φαγητό, εμείς δεν μπορούμε να το δώσουμε και αυτό να σταματήσει να λειτουργεί. Οι παράγοντες είναι, ας πάμε λίγο στην επόμενη διαφάνεια, οι άνθρωποι οι οποίοι είναι παχύσαρκοι, παράδειγμα, έχουν μια υπερτροφία της καρδιάς. Αυτή μπορεί να την έχουμε έτσι κι αλλιώς, έχοντας κάποια μικρή διαταραχή, δηλαδή μια στένωση, ένα κάτι. Η καρδιά προσπαθεί να να ξεπεράσει τα εμπόδια της, χτυπάει με μεγαλύτερη δύναμη, βάζει ένα μεγαλύτερο ζήλο και όπως είναι εμείς όλοι που πάμε στο γυμναστήριο και τους γυμνάζουν για να φουσκώσουν, τους bodybuilderάδες θα τους έχετε δει, έχουν κάτι νης, έτσι και αυτός, αφού έχει τη δυσκολία, προσπαθεί να την υπερπηδήσει για να στείλει το αίμα έτσι ώστε ο οργανισμός να ζήσει και υπερτρέφεται η καρδιά. Όταν λοιπόν η καρδιά υπερτρέφεται, εδώ θα δούμε ότι πάνω στην καρδιά η καρδιά έχει και τα δικά της αγγεία. Δηλαδή η μία δουλειά της είναι να στείλει το αίμα από αυτά τα κόκκινα αγγεία, αυτά τα μπλε, από εδώ παίρνει, να στείλει το αίμα, αλλά ταυτόχρονα το πρώτο αγγείο που φεύγει από την καρδιά είναι αυτό που θρέφει τον εαυτό της. Και αυτές λοιπόν είναι οι στεφανιαίες αρτηρίες. Έτσι λοιπόν, στις στεφανιαίες αρτηρίες πολλές φορές από την κακή διατροφή, όπως είπαμε από το γύρας, από το να μην είμαστε γυμνασμένοι, από το να λείπουν κάποια ένζημα, από το να υπάρχει κάποια οικογενή, ας πούμε θα λέγαμε υπερχολυστερινεμία, δεν είναι κληρονομική, είναι οικογενειακή. Αυτά μπορεί να αποφράξουν, να είναι λίγο στενεμένα. Αν είναι λίγο στενεμένα, πάλι ένα μέρος της καρδιάς αιματώνεται, οπότε προβλήματα δεν έχουμε. Αν όμως η καρδιά χρειάζεται για κάποια στιγμή μεγαλύτερη ενέργεια, για παράδειγμα πάμε να κάνουμε μια έντονη εργασία, όταν έχουμε μερικώς αγγεία στενωμένα και δεν το γνωρίζουμε, εκεί επέρχεται αυτό που λέμε η στεφανία νόσο, τα αγγεία πλέον δεν αιματώνουν την καρδιά και παθαίνουμε το ισχαιμικό ή το